Καλησπέρα σας. Είμαστε από την εταιρεία Design. Εξειδικευόμαστε στο ξύλινο φωτιστικό και γενικά σε οτιδήποτε άλλο τύπου κοπές και κατεργασίες. Είμαστε εδώ σήμερα για να σας κάνουμε μια σύντομη παρουσίαση του τελευταίου μοντέλου της Venus CMA Series 1309 που παραλάβαμε το Μάρτιο από την Dataworks, από τον κύριο Αμεράνη, και θα θέλαμε να πούμε ότι είμαστε πολύ ικανοποιημένοι από αυτή την αγορά. Ελάτε μαζί μας. Υπάρχουν πολλά πράγματα που μας αρέσουν στο συγκεκριμένο laser, στο συγκεκριμένο μηχάνημα. Αυτό που μας αρέσει περισσότερο είναι η έμφαση που δίδεται στις λεπτομέρειες. Και για να είμαι λίγο πιο ακριβής, το laser αυτό χρησιμοποιεί μια μπουκάλα RS6 130W, και αυτό που παρατηρούμε πηγαίνοντας προς τα πίσω είναι οι ωραίες, πολύ εξυπηρετικές λαβές που έχει το σασί για να κρατάει την μπουκάλα. Επίσης, θα θέλαμε πολύ να τονίσουμε και τη στιβαρότητα που έχουν οι άξονες εν συγκρίση με άλλα παλαιότερα μοντέλα που έχουμε χρησιμοποιήσει, και αυτό μας βοηθάει έτσι ώστε να έχουμε μηδενικές βλάβες με καθημερινή χρήση 10 με 12 ωρών τη μέρα. Η σταθερή και καλωστημένη κατασκευή του μηχανήματος φαίνεται ξεκάθαρα και στη διαδρομή που κάνει η αόρατη ακτίνα όταν φεύγει από την μπουκάλα, χτυπώντας στον πρώτο καθρέφτη που είναι κολλητάμενη μπουκάλα και κάνοντας τη διαδρομή από το 2 στο 3 και τελικά στο σημείο που η ακτίνα θα χτυπήσει το ξύλο μας, είτε το πλαστικό μας, είτε το χαρτόνι μας, είτε οποιοδήποτε άλλο υλικό μπορεί να χρησιμοποιήσει ένα τέτοιο είδους μηχάνημα. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για τα φωτιστικά μας, πληκτρολογήστε www.design.com, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και κάντε like σε Instagram και Facebook.